Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι σε ένα ακόμα κοιτάω και μπροστά και πίσω. Παρουσιαστής σας εγώ ο Αρτέμις Θρασάς. Σήμερα θα βιώσουμε όλοι ένα οικογενειακό δράμα κυρίες και κύριοι. Κλάψτε. Κλάψτε. Πολύ συγκινητικό δράμα. Το οποίο εντάξει, βιώνει καθημερινά μια οικογένεια. Ο πατέρας τους είναι μεθύστακας, πηγαίνει στις μπουρδέλα και πηδάει τις εργαζόμενες εκεί. Επίσης μεθάει μετά και πηγαίνει και βαράει τον ήμο γιο του και τη γυναίκα του. Αυτή τη στιγμή θα τον καλέσουμε στο στούντιο. Κύριε Τζακ, με ενημερώνω το κοντρόλ ότι τώρα παρκάρει το πατίνι. Κύριε Τζακ, ελάτε. Είναι μαζί μας ο κύριος Τζακ. Οφλαγωγία! Ουίσκι έχει! Ένα ουίσκι. Κύριε Τζακ. Να σε γαμίσω ξύλο τώρα. Sorry. Πείτε... Ενώ εσύ πριν που πεις για τα μπουρδέλα καλύτερο? Όχι, νεύρα έχει. Πείτε μας δύο λόγια για το οικογενειακό σας δράμα. Πού στις γιος? Δύο λόγια. Ο γιος σας ήταν ήμος. Ήταν. Μόνο. Ήταν, τώρα δεν είναι. Γιατί τι του κάνα? Το χτυπήσατε βάραψα! Ναι. Και του κόψα και τη στράτσα. Πάει. Η γυναίκα σας και η θεραπεία. Η Ολίτσα. Μεγάλη πουτάνα. Γιατί? Έτρεγε στη συγκρού και πηγιόταν με όποιον όποιον. Μήπως επειδή εσείς δεν μπορούσατε να την... Άξι και μη μου φωνάζεις εμένα! Σας παρακαλώ. Θα φέρω τους security. Να τους φέρει, να σου γαμίσω ξύλο. Και τώρα θα καλέσουμε, σας παρακαλώ, με ηρεμία Ναι. τον γιο σας, τον Ήμο Γιακουμή. Ποιος τον έφερε, ο πληγωμένο τον είχα. Φοράξαμε τον κλειδαρά από το φορφάν. Ο Ήμο Γιακουμής. Γεια σου Ήμο Γιακουμή. Ρε κάτω ρε. Αφήστε Καλά είμαι εδώ. Πέστε μας Ήμο Γιακουμή, Τι? το δράμα σας. Το μαλάκα ερχόταν κάθε βράδυ στο σπίτι και έπιανε τη μαμά με ένα μπουκάλι και την βάραγε. Τι λες ρε μαλακισμένο. Τα βλέπα. Μου λέει σε πρεζόνι. Ήτανε μεθυσμένος. Τύφλα ήτανε ο μαλάκας. Πουτάνα ήταν. Μαλάκας είσαι. Πουτάνα ήταν. Μαλάκας είσαι. Πατέρα σου είπες. Πατέρας είμαι. Δεν σε μετράω. Εγώ θα ήθελα από αυτό το σημείο ότι πρέπει όλοι να ηρεμήσουμε και να συζητήσουμε αυτό. Τι είναι ρε αυτόν, δεν μπορώ να κάτσω δίπλα του. Σκόσε το χέρι του πάλι. Φύγε. Εντάξει, θα το άξει. Άντε. Κάτσε κάτω για κουμπί. Σε παρακαλώ, για το καλό της συζήτησης. Θα ήθελα να μου πεις την άποψή σου σχετικά με τον πατέρα σου. Μην μιλήσετε, σας παρακαλώ. Τι να με μιλήσει μωρέ ο αλήτης. Ερχότανε κάθε βράδυ με εξχισμένα ρούχα και δεν μπορώ να τα σκέφτομαι δηλαδή, έτσι με πιάνω να τους κομπανούσω καμία. Θα μου πήραγα τη μάνα σου ρε και μου τάσκησε. Θα την πήραγαν όλοι. Άντε, και εγώ την είχα πάρει. Θα ήθελα πώς να μην την δέρνω. Άσε με έτσι. Άντε, άσε με. Ησυχία. Πες μου εσύ τώρα, Τζακ, Τι, Μαλάκα. για το γιο σου. μαλάκα, έχω μπλέξει. Έχεις μπλέξει? Ναι. Εγώ έχω μπλέξει μαζί σου έτσι. Εγώ σε έκανα. Εγώ σε έκανα. Μην ησυχία. Άντε. Συνέχισε. Τίποτα, ήταν ο νέας μαλάκα. Αληθεύει ότι ο γιος σου είναι γιος σου Αληθεύει. και ότι εσύ είσαι ανίκανος. Όχι. Τι λες μωρέ θέλεις να σε σπάσω το ξυλό. Τα μου κλάς τα Μεγάλωσα παπάρια. πλέον. Κόψε τι. Άντε. Άντε. Αληθεύει, σταματήστε σας παρακαλώ. Αληθεύει ότι πήγαινε στο μόλ και βίαζε γιαγιούλες για να Ναι. πάρει τα λεφτά και να Άντε. τα φέρει για να πας να πιείς. Ναι. Μ' αρέσει το Το παραδέχεσαι έτσι. Το παραδέχομαι. Άντε. Τον είχες κάνει γκολό πολυτελεία στο γιο σου. Το είχα κάνει, του πήρα και τα όργανα. Τούσου. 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 Κάσε. Τους εσένα. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να τα ξαναβρείτε, να δώσετε τα χέρια. Δεν δίνω. Να. Πιστεύω ότι έχει πιάσει. Με τα χίλια μου, εντάξει, και τα μυρίσω καλά. Τα μου κάνει τα χίλια του πιάνει συνέχεια. Γιατί πιάνεις για τα γεννητικά σου οργάνωση? Είναι μεγάλα και ωραία.
Κι είσαι και μαγκάς. Είμαι και μαγκάς. Πες μαγκάς. Ναι. Ένισε. Είμαι. Ένισε. Ναι. Ένισε. Εντάξει. Θα σου παρακαλώ σε αυτό το σημείο να κάνουμε κάποιες διαφημίσεις. Τι διαφημίσεις μου λες. Α, φύγε. Μισό. Επιστρέφουμε σε λίγο. Άντε. Security! Κλείστο. Όχι. Όχι, θα τα πούμε όλα εδώ. Πες Αν μας, δεν λυθεί αυτό, πες πρέπει μας να για το τα συγκρότημά σου. Τους Emo Girls. Αδερφάρα. Χωρίσαμε. Χωρίσατε Ναι. με τον Emo. Με το συγκρότημα. Γιατί εξαιτίας του πατριού σου. Γιατί με έδιωξαν. Γιατί Αυτό είναι το αλήθεια. τι έκανε ο Αλήθης. Έρχονταν και έδερνε το συγκρότημα. Έπαιρνε μαζί φίλους του και ερχόντουσαν και χαράκωναν τα όργανα. Είσαι καγκουράς. Τζάκο. Άντε. Είμαι. Γιατί είσαι. Γιατί δεν συμπαθώ το γιο μου. Ούτε εγώ συμπαθώ έτσι. Ας κάνουμε σκάστε μία αναδρομή στο παρελθόν. Μαλάκα. Όταν ήσουν μικρός, ο πατέρας σου έδερνε. Πρέπει. Όχι, Για βέβαια. πάντα. Για πάντα. Πατούσα έτσι και τον έδερνα από πρώτο. Από μικρός ήμουν μαλακισμένο. Αλλά εσύ δεν μπορείς. Τρελός είναι. Μαλάκα. Τρελός είναι. Μαλάκα. Γεια. Άντε. Ας ησυχάσουμε. Θα ήθελα μετά από αυτήν την υποδομητική. Τρελέ. Σκάσε. Πάρουμε το πρώτο μας τηλέφωνο. Άντε να δούμε. Η κυρία Σούλα από Γιάννενα. Γεια σας. Πες μου όλοι ψωλαγείς δότσες. Είναι αλήθεια ο Τζακ. Από πάγου είναι αυτό. Καλά τα λες κυρά. Θα το Θεό. Είναι αλήθεια ο Τζακ. Γιατί το λέτε αυτό κυρία μου. Είχε έρθει τις προάλλες και με βίασε. Και Μωρή, αφού σε πλήρωσα. δεν με πλήρωσες κύριε Τζακ. Δεν με πλήρωσες. Η πρώτη που μου έδωσες ήταν λιγμένη. Α. Αποδείξεις. Αποδείξονται κύριε Τσουροπίδαγε. Επίσης έχουμε ένα άλλο Και εγώ το λέω. Μαλάκα. Επίσης έχουμε ένα άλλο τηλέφωνο. Ο κύριος Βρασίδας στο τηλέφωνο. Γεια σας. Ούτε με ολοκλήρωσε ο κύριος Τζακ. Μήπως είστε και τερόφιλος. Ναι. Όχι, είσαστε γκέι δηλαδή. Αν πάει ναρκωτικά δεν ξέρει τι κάνει. Θα ήθελα να... Σκάσε. Αλήθεια δεν είναι. Σκάσε. Μαλάκα. Δεν μπορώ άλλο. Μαλάκα. Σκάσε. Παρατάω, θα πάω στην Αρναούτου. Άντε. Κάτσε κάτω. Μισό. Σε αυτόν. Σκάσε κι εσύ. Εσύ φταίς για όλα. Ακούσατε όλοι. Έλα. Τι θέλεις. Έρχομαι να μαγειρέψω τώρα. Από εδώ φτάνει στο τέλος. Η εκπομπή μας λοιπόν και σήμερα με αυτό Αυτή η το... κουβέντα θα συνεχιστεί έτσι. Μαλάκα. Άντε, Το υπέροχο είσαι θέμα. μαλάκα. Σκάσε. Λε. Σκάσε. Φτάνει στο Άντε, τέλος να της. πες έτσι. Η μαγή. Άντε. Θα ήθελα να πω ότι οι οικογένειες ενώνονται και Κάτσε ρε. Κοίτα. Βασίλη.